Thank you, everyone. It's my pleasure to welcome to the stage our next panelist to talk about the prevalence of anxiety and depression. So, please be seated. Καλησπέρα και από εμάς. Πρώτα απ' όλα και εγώ με τη σειρά μου θα ήθελα να ευχαριστήσω όλα τα στελέχη του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, του CMI, της πρωτοβουλίας, για την υποστήριξη αυτών των δράσεων που αφορούν την ψυχική υγεία παιδιού και εφήβου. Και βέβαια μέσα σε αυτές τις δράσεις υπάρχει και μια πολύ σημαντική δράση που αφορά την βελτίωση, την ενίσχυση της παροχής φροντίδας των παιδιών και εφήβων με άγχος και κατάθλιψη. Το άγχος και κατάθλιψη είναι από τις μείζονες δυσκολίες που αντιμετωπίζουν τα παιδιά και οι έφηβοι. Να πω ότι διεθνώς ένα ποσοστό που φτάνει ακόμα και το 19% σε κάποιες μελέτες είναι οι έφηβοι οι οποίοι κάποια στιγμή θα αντιμετωπίσουν συμπτώματα κατάθλιψης. Αντίστοιχα και για το άγχος, ένα 15 με 20% των παιδιών αντιμετωπίζουν δυσκολίες που προέρχονται από μια αγχώδη διαταραχή. Στην Ελλάδα δεν έχουμε επίσημα επιδημιολογικά δεδομένα. Ελπίζουμε ότι θα αποκτήσουμε. Όμως από τη μελέτη πεδίου που έγινε από την πρωτοβουλία, φάνηκε ότι ένα 9% των παιδιών και εφήβων είχαν συμπτώματα που παρέπεμπαν σε καταθλιπτική διαταραχή και ένα 13% είχε συμπτώματα που παρέπεμπαν σε γενικευμένη αγχώδη διαταραχή. Καταλαβαίνουμε λοιπόν γιατί μέλημα των ειδικών ψυχικής υγείας και των υπηρεσιών ψυχικής υγείας παιδιού και εφήβου είναι αφενός η ανίχνευση και αφετέρου η αντιμετώπιση των παιδιών που παρουσιάζουν άγχος ή κατάθλιψη. Και αυτό γιατί τα συμπτώματα αυτά έχουν επιπτώσεις στη συνέχεια. Ένα παιδί με κατάθλιψη ή ένας έφηβος με κατάθλιψη είναι πιο πιθανό να εμπλακεί σε χρήση ουσιών, είναι πιο πιθανό να έχει κακές διαπροσωπικές σχέσεις, κακή σχολική επίδοση και επίσης να εμπλακεί σε καταστροφικού τύπου συμπεριφορές. Επίσης, ένα παιδί με άγχος είναι πιο πιθανό να έχει λιγότερους φίλους, να θυματοποιηθεί, να έχει κακή σχολική επίδοση, πολλές απουσίες στο σχολείο, να σταματήσει πιο νωρίς τη φοιτηση στο σχολείο. Είναι λοιπόν ένα θέμα που απασχολεί πολύ την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων. Και να ξεκινήσω λοιπόν με τον κύριο Γιαννακόπουλο. Κύριε Γιαννακόπουλε, ποια είναι η κλινική έκφραση του άγχους και της κατάθλιψης σε νεαρά άτομα? Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση να είμαι εδώ σήμερα. Καταρχάς να πούμε ότι πρώτα το άγχος και στη συνέχεια η κατάθλιψη είναι δύο φυσιολογικά συναισθήματα, τα οποία εμφανίζονται ήδη από τη βρεφική ηλικία της ζωής του ανθρώπου. Όταν όμως η ένταση, κυρίως η συχνότητα, αρχίζουν να παρεμποδίζουν τη λειτουργικότητα του παιδιού, στο σπίτι, στο σχολείο, στην κοινωνική ζωή, ή όταν η δυσφορία του παιδιού είναι ιδιαιτέρως μεγάλη, τότε πρέπει να εξετάσουμε το ενδεχόμενο ύπαρξης κάποιας διαταραχής άγχους ή κατάθλιψης. Να ξεκινήσουμε με το άγχος, με τα συμπτώματα του άγχους. Ένα παιδί με διαταραχή άγχους συνήθως είναι ανήσυχο ή φαίνεται φοβισμένο, μπορεί να προσκολάται στους γονείς, να δυσκολεύεται να αποχωριστεί από αυτούς. Μπορεί να έχει διάφορες ανησυχίες για το σχολείο, για εξετάσεις, για κοινωνικές καταστάσεις, για τις επιδόσεις του, ακόμα και για σχεδόν κάθε καθημερινό πράγμα. Συχνά τα παιδιά με άγχος μπορεί να εμφανίζουν ψυχοσωματικά προβλήματα, για παράδειγμα να παρουσιάζουν πόνους στην κοιλιά, πονοκεφάλους, αυτά είναι τα συχνότερα, ή να παραπονούνται ότι δεν νιώθουν καλά, ενώ δεν μπορεί να διαπιστωθεί κάποια σαφής σωματική ασθένεια. Επίσης, τα παιδιά με άγχος μπορεί να παρουσιάζουν διαταραχές στον ύπνο, να δυσκολεύονται να αποκοιμηθούν λόγω ανήσυχων σκέψεων
ή να παρουσιάζουν και εφιάλτες. Και η διάθεση επηρεάζεται στις διαταραχές άγχους. Ένα παιδί με άγχος μπορεί να είναι πιο συχνά θυμωμένο, ευερέθιστο ή να κλαίει συχνά, ιδιαίτερα όταν προσκολάται σε ανήσυχες σκέψεις. Από την άλλη, η κατάθλιψη εκδηλώνεται με καταθλιπτική διάθεση ή ευερεθιστότητα ή με μια αδυναμία του παιδιού να τλήσει ευχαρίστηση από το παιχνίδι ή από δραστηριότητες που παλιότερα το ευχαριστούσαν. Ένα παιδί ή έφηβος με κατάθλιψη μπορεί να παρουσιάζει διαταραχές στην όρεξη για το φαγητό, να τρώει λίγο ή να τρώει υπερβολικά, διαταραχές στον ύπνο, να κοιμάται λίγο ελάχιστα ή να κοιμάται υπερβολικά, κόπωση, έλλειψη ενεργητικότητας, μπορεί να παρουσιάζει διαταραχές στη συγκέντρωση ή δυσκολία στο να παίρνει αποφάσεις, συχνά να λέει ότι δεν αξίζει τίποτα ή ότι αυτό φταίει για όλα. Ένα, λοιπόν, συνονθήλευμα διαφόρων συμπτωμάτων. Σε κάποιες σοβαρές περιπτώσεις, ένα παιδί με κατάθλιψη, ένας έφηβος πιο συχνά με κατάθλιψη, μπορεί να εκφράζει ιδέες αυτοκαταστροφής, να σκέφτεται να κάνει κακό στον εαυτό του, να διαπράττει πράξεις αυτοκτονίας και σε αυτές τις περιπτώσεις, βέβαια, χρειάζεται άμεση βοήθεια. Και πού θα συναντήσουμε ένα παιδί, έναν έφηβο με άγχος ή κατάθλιψη? Τα παιδιά με άγχος ή κατάθλιψη βρίσκονται παντού. Βρίσκονται στο σχολείο, βρίσκονται στις υπηρεσίες υγείας, στα νοσοκομεία, στις κοινοτικές υπηρεσίες ψυχικής υγείας. Να ξεκινήσουμε από το σχολείο. Συνήθως οι εκπαιδευτικοί και τα τελευταία χρόνια και οι σχολικοί ψυχολόγοι είναι οι πρώτοι που θα μπορέσουν να παρατηρήσουν τα συμπτώματα άγχους ή κατάθλιψης των παιδιών και των εφήβων. Πέφτουν απότομα οι σχολικές επιδόσεις, τα παιδιά αποσύρονται ή απομονώνονται από τους συμμαθητές, μπορεί να παρουσιάζουν εκρήξεις θυμού συχνά στο σχολείο ή παρουσιάζει δυσκολίες η τακτική σχολική τους φοιτηση. Τα σχολεία μπορούν να έχουν προγράμματα έγκαιρης ανίχνευσης αυτών των συμπτωμάτων, για παράδειγμα με χρήση ερωτηματολογίων συναισθηματικής υγείας, όπως επίσης και οι εκπαιδευτικοί μπορούν να εκπαιδευτούν στην αναγνώριση αυτών των πρώτων σημαδιών των διαταραχών. Τώρα, ένα ποσοστό των παιδιών με άγχος ή κατάθλιψη, τα τελευταία χρόνια όλο και μεγαλύτερο ποσοστό, θα φτάσει τελικά στις υπηρεσίες ψυχικής υγείας. Εκεί, μέσα από ειδικά εργαλεία, όπως είναι οι συνεντεύξεις, τα ψυχολογικά τεστ, τα ερωτηματολόγια, οι ψυχολόγοι και οι ψυχίατροι θα μπορέσουν να αξιολογήσουν τη σοβαρότητα αυτών των συμπτωμάτων και να προτείνουν την κατάλληλη παρέμβαση. Ένα μεγάλο ποσοστό παιδιών με άγχος και κατάθλιψη συναντάται στα νοσοκομεία. Όχι μόνο στις παιδοψυχιατρικές κλινικές και τμήματα, όπου αντιμετωπίζουμε τις πιο σοβαρές περιπτώσεις, αλλά και στα παιδιατρικά τμήματα, στις παιδιατρικές κλινικές, όπου συχνά προσέρχονται παιδιά με ψυχοσωματικά συμπτώματα ή με χρόνιες σωματικές ασθένειες που παρουσιάζουν πολύ συχνά άγχος και κατάθλιψη. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γιαννακόπουλε. Και να περάσω στον κύριο Νταφούλη. Κύριε Νταφούλη, αφού γίνει η ανίχνευση, αφού γίνει η διάγνωση του παιδιού με άγχος ή κατάθλιψη, τι μπορεί να προσφέρει μια υπηρεσία ψυχικής υγείας παιδιού και εφήβου σε ένα παιδί με άγχος ή κατάθλιψη? Ευχαριστώ πολύ, κυρία Παπα-Νικολάου, κύριε Πρόεδρε, για το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και την πρωτοβουλία για την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων και τους ανθρώπους της, από τους οποίους τους ανέφερε η κυρία Αθανασοπούλου προηγουμένως. Και εμείς ως Hub της Θεσσαλονίκης μαθαίνουμε και εμείς πάρα πολλά και παίρνουμε πάρα πολλά. Σας ευχαριστούμε. Οι υπηρεσίες ψυχικής υγείας παιδιών και εφήβων στην Ελλάδα είναι αναπτυγμένες ιδιαίτερα στο δημόσιο τομέα, αλλά και περισσότερο στον ιδιωτικό. Η πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος έδωσε αυτή την επαρκή βοήθεια στο δημόσιο τομέα, όπου γίνεται επαρκής διάγνωση και αξιολόγηση και ο αρχικός θεραπευτικός σχεδιασμός. Στα εννοσοκομειακά τμήματα
Γιατί έρχονται παιδιά με βαριές κλινικές εικόνες, όπως αναγράφεται και στο κείμενο, με αυτοτραυματισμούς, ή παιδιά τα οποία αναζητούν με γενικότερα ψυχοκοινωνικά προβλήματα και συνοσυρότητες με διαταραχές συμπεριφοράς. Ήδη να θυμίσω, όπως υπόθηκε και από την πρωινή συνεδρία από τον κ. Δρακόπουλο, ότι μετά την πανδημία, με την πανδημία και μετά την πανδημία, η χώρα μας συμμετείχε και στη μελέτη COVID ανάμεσα σε 108 χώρες, και ο θυμός στα παιδιά και οι διασπαστικές διαταραχές συμπεριφοράς είναι κομμάτι που θυμίζει και κατάθλιψη και άγχος. Μπορεί από πίσω να κρύβεται αυτή η κλινική εικόνα. Άγχη, φοβίες και κατάθλιψη είναι καθημερινή κλινική πρακτική. Και στην κλινική μας, αλλά και σε επίπεδο εξωτερικών ιατρίων ή κοινωνικών υπηρεσιών. Στη μεν κλινική υπάρχουν θεραπείες, αλλά σε επίπεδο εξωτερικών υπηρεσιών οπωσδήποτε δίνεται προτεραιότητα στη διάγνωση, στην αξιολόγηση, και δεν επαρκεί και το στελεχειακό δυναμικό για να γίνει ολοκληρωμένος θεραπευτικός σχεδιασμός, δηλαδή να δοθεί ψυχοθεραπεία, πλην των άλλων ειδών θεραπείας. Και υπάρχουν κάποιες μορφές ψυχοθεραπείας οι οποίες θα μπορούσαν να εφαρμοστούν στο δημόσιο. Στο δημόσιο τομέα και με την βοήθεια του Ιδρύματος και της πρωτοβουλίας εφαρμόζεται ήδη η γνωσιακή ή γνωστική συμπεριφορική θεραπεία, όπως αυτή αναπτύχθηκε από τον Άρον Μπεκ, με τις αρνητικές σκέψεις των παιδιών για τον εαυτό τους, το μέλλον, τον κόσμο, που σήμερα υπάρχουν και όλο ένα και περισσότερο. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί όταν αρχίζουμε και εντοπίζουμε το πρόβλημά του στην αρχή, σε συνδυασμό και με το σχολικό τομέα, διότι μην ξεχνάτε ότι μιας και αναφερόμαστε και στη σχολική πίεση, κάποια παιδιά προσέρχονται και μέχρι αιτούνται κατηδίαν διδασκαλία, που είναι ένα καινούριο φαινόμενο. Πριν από 2 χρόνια είχαμε γύρω στα 1000 παιδιά με κατηδίαν διδασκαλία στην Ελλάδα, πίσω από τα οποία κρύβονταν συναισθηματικές τέτοιου τύπου διαταραχές. Και είναι θεραπεία η οποία προσφέρεται υπό εποπτεία, με επαρκή αξιολόγηση. Η εποπτεία είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν προσφέρεται η γνωστική συμπεριφορική θεραπεία από τους ειδικούς όπως εσείς, κύριε Παπα-Νικολάου, και είναι υπηρεσίες αποτελεσματικότητες όσον αφορά το άγχος και την κατάθλιψη. Είναι βραχίες σε διάρκεια, το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία για τα παιδιά και τους εφήβους μας. Είναι δομημένες, εστιάζονται στο παρόν πρόβλημα, το οποίο αυτό είναι η φιλοσοφία και της γνωσιακής συμπεριφορικής θεραπείας. Απαιτούν την ενεργό συμμετοχή του εφήβου, και είναι πολύ σημαντικό ότι συμμετέχει ενεργά ο έφηβος, κάτι το οποίο αποτελεί στόχος μας, και επίσης στοχεύουν και στην οικογένεια. Έχουν και τη συμβουλευτική γονέων, πάντα υπό εποπτεία, αποτελεσματικότητες, θα έλεγα εξαιρετικές αποτελεσματικότητες, όπως είδαμε στην καθημερινή κλινική πρακτική, και με την ελπίδα ότι αυτό το πρόγραμμα θα συνεχιστεί και ότι θα μπορέσει και ο δημόσιος τομέας να έχει την ωφέλεια ακριβώς αυτών των θεραπευτικών ενεργειών. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Νταφούλη. Πράγματι, είναι μια θεραπεία η οποία ξεκίνησε αρχικά από τους ενήλικες. Εφαρμόστηκε αρκετά σε ενήλικες και στη συνέχεια εφαρμόστηκε και σε νεαρά άτομα. Και να περάσω σε εσάς, κυρία Αγγελή. Αν μπορείτε να μας δώσετε μια εικόνα πώς φέρνουμε στον κόσμο του παιδιού τη γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία, αν υπάρχουν κάποιες εξειδικευμένες παρεμβάσεις, κάποια εργαλεία που χρησιμοποιούμε, ποιος ο ρόλος της οικογένειας. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Πρώτα-πρώτα να εκφράσω και εγώ τη χαρά μου που συμμετέχω σε αυτό το πολύ μεγάλο έργο. Ευχαριστώ την κυρία Κουμούλα που με προσκάλεσε και επίσης όλους τους συνεργάτες, γιατί αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι σε όλη την πορεία υπάρχει μια πάρα πολύ ωραία ομαδική δουλειά. Οπότε είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι σήμερα εδώ και θα μιλήσω για ένα αγαπημένο μου θέμα, πώς μεταφέρουμε τις αρχές της γνωσιακής συμπεριφορικής θεραπείας στον κόσμο του παιδιού. Έτσι, πολύ λίγα λόγια. Στην προσέγγιση μας έχουν σημασία οι σκέψεις, το συναίσθημα και η συμπεριφορά. Είναι 3 κεντρικές έννοιες. Για παράδειγμα, σε ένα παιδί με άγχος, μια σκέψη μπορεί να είναι το πρωί που έχω να πάω στο σχολείο, θα πάω και δεν θα τα βγάλω πέρα, θα με κοροϊδεύουν. Αυτή η σκέψη προκαλεί άγχος, το συναίσθημα του άγχους, που συνήθως έχει και σωματική συνδρομή. Δηλαδή, μπορεί να σφίγγεται το στομάχι μου, ο λαιμός μου, να νιώθω βάρος στο στήθος, να χτυπάει η καρδούλα μου. Όλο αυτό είναι δυσφορικό, οπότε το παιδί ψάχνει έναν τρόπο να ανακουφιστεί. Μπορεί ο τρόπος αυτός να είναι η αποφυγή. Δεν θέλω να πάω σχολείο. Και αν δεν πάω, ανακουφίζομαι. Το άγχος για λίγο πηγαίνει στην άκρη. Οπότε ηρεμώ. Όμως μακροπρόθεσμα η σκέψη μου ότι δεν θα τα βγάλω πέρα στο σχολείο δυναμώνει. Οπότε τελικά το άγχος κοιμάται και δυναμώνει ακόμη περισσότερο για να επιστρέψει. Άλλο παράδειγμα, σκέφτομαι ότι θα γίνει σεισμός και θα σκοτωθούμε. Αυτή η σκέψη μου προκαλεί άγχος και για να ανακουφιστώ από το άγχος μπορεί να ρωτάω συνεχώς ερωτήσεις καθησυχασμού στους γονείς. Θα γίνει και πώς το ξέρεις ότι δεν θα γίνει. Και αν γίνει,
Όταν καθησυχαστώ, το άγχος πάλι θα πάει λίγο στην άκρη, όμως την επόμενη φορά που θα έρθει αυτή η σκέψη, ο μόνος τρόπος να την αντιμετωπίζω θα είναι πάλι με ερωτήσεις καθησυχασμού. Οπότε στη θεραπεία τι κάνουμε? Βοηθάμε το παιδί να εντοπίσει τις σκέψεις που σχετίζονται με το άγχος, να καταλάβει πώς αισθάνεται το άγχος στο σώμα του και να χτίσει δεξιότητες αντιμετώπισης του άγχους, δηλαδή να μπορεί να έρθει σε επαφή με το άγχος αντί να το αποφεύγει. Οπότε αυτές είναι οι τρεις διαστάσεις, ας πούμε, στη γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία. Τώρα, όλο αυτό πρέπει να το κάνουμε προσιτό στο παιδί. Δηλαδή, να μπορεί να το καταλάβει, να μπορεί να του φανεί ενδιαφέρον, να περάσει καλά μέσα σε αυτό. Και ένας τέτοιος τρόπος, πάρα πολύ ενδιαφέρον, είναι η εξωτερήκευση. Τι σημαίνει εξωτερήκευση? Έχουν πει διάφορα πράγματα που σχετίζονται με αυτό. Λέμε στο παιδί, κοίταξε, δεν είσαι το άγχος σου. Είσαι ο Γιώργος. Έχεις πάρα πολλά συναισθήματα, κλίσεις, ταλέντα, προτιμήσεις, ανάγκες και έχεις και άγχος. Όλοι έχουμε άγχος. Είναι κάτι φυσιολογικό, ένα φυσιολογικό συναίσθημα. Απλώς μερικές φορές, σε ορισμένους ανθρώπους, το άγχος γίνεται τεράστιο και γίνεται σαν ένα τέρας που έχεις στο μυαλό σου και σε τρομοκρατεί με κακές σκέψεις. Οπότε, εμείς εδώ θα γνωρίσουμε το τέρας σου, θα προσπαθήσουμε να καταλάβουμε τι σου λέει και θα το πολεμήσουμε. Οπότε, βαφτίζουμε το τέρας του άγχους, το οποίο συνήθως κάνει πάρα πολύ νόημα στα παιδιά. Και τα καλούμε να το ζωγραφίσουν. Και εδώ θα βάλουμε ένα βίντεο να δούμε τις ζωγραφιές των παιδιών. Έτσι, ζωγραφιές που έκαναν κατά τη διάρκεια της εφαρμογής του πρωτοκόλου του άγχους. Εδώ θα μπει το βίντεο που να είναι. Το πολύ ενδιαφέρον στο βίντεο είναι το πόσο διαφορετικές ιδιότητες βάζει το κάθε παιδί στο τέρας του. Άλλα τέρατα έχουν δόντια, πολύ μεγάλα δόντια γιατί μετρώνε. Ένα τέρας είναι ο hacker, γιατί μπλοκάρει το μυαλό μου. Ένα άλλο τέρας είναι... έχει πλοκάμια, που ανάλογα με το χρώμα του πλοκαμιού μου ασκεί περισσότερο ή λιγότερο άγχος. Ένα άλλο τέρας είναι η ζωή, γιατί η ζωή μου είναι περίπλοκη. Οπότε η δουλειά με τα παιδιά, αυτό το τέρας έχει πάρα πολλά μυαλά για να βομβαρδίζει το παιδί με πολλές κακές σκέψεις. Αυτό έχει αγκάθια. Έτσι τους δίνουν και ονόματα. Και έτσι στη θεραπεία δεν μιλάμε πια τι σκέφτηκες. Μπορούμε να λέμε, ωραία, τι πέρασε από το μυαλό σου. Α, αυτό σου είπε ο Μάικ Τάισον. Οπότε σιγά-σιγά αυτό γίνεται βιωματικό. Μπορεί να γίνει και με παιχνίδι ρόλων. Και έχουμε το τέρας, το οποίο καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε. Και επειδή είναι πάρα πολύ δυνατό, για να το αντιμετωπίσουμε χρειαζόμαστε συμμαχία, χρειαζόμαστε ομάδα. Και εδώ μπαίνει ο ρόλος των γονέων. Εγώ, ο θεραπευτής, και το παιδί είμαστε ομάδα και θέλουμε τους γονείς, που είναι οι πιο σημαντικοί άνθρωποι στη ζωή του παιδιού, να μας βοηθήσουν, να είναι οι σύμμαχοί μας. Για να γίνει αυτό, χρειάζεται να μάθουμε στους γονείς τι είναι το άγχος, γιατί χρειάζεται ομάδα για να αντιμετωπιστεί και να τους βάλουμε λίγο και αυτούς στο κόσμο του παιδιού και των αναγκών του. Ποιες είναι οι ανάγκες του παιδιού γενικά? Μπορούμε να πούμε μερικές: ασφάλεια, αποδοχή ανεφόρων, υποστήριξη, ζεστασιά, κατανόηση, αυτονομία. Και ειδικά στις διαταραχές άγχους, έτσι πολύ ασχολούμαστε με την ασφάλεια και την αυτονομία. Άρα το παιδί καλείται να ζωγραφίσει την ομάδα δράσης κατά του άγχους. Βλέπετε εδώ ορισμένες ομάδες. Σε ορισμένες είναι οι γονείς μέλη, σε ορισμένες δεν είναι. Έτσι, και τα μέλη όλα της ομάδας συντονιζόμαστε με συγκεκριμένους κανόνες και συγκεκριμένους σκοπούς. Ποιοι είναι οι κανόνες? Ότι η ομάδα δρά υποστηρικτικά στο παιδί. Το καταλαβαίνουμε, το αποδεχόμαστε τις δυσκολίες του, σεβόμαστε το ρυθμό του, δεν το κρίνουμε, δεν το πιέζουμε, δεν καταγγέλουμε τις αδυναμίες και τις αποτυχίες, το καθοδηγούμε. Όταν έχουμε μια δυσκολία, ζητάμε όλοι μαζί βοήθεια για την επίλυσή της, έτσι ώστε να μπορέσουμε τελικά να είμαστε όλοι μαζί απέναντι στο τέρας του άγχους και όχι όλοι μαζί απέναντι στο παιδί, το οποίο γίνεται πάρα πολύ συχνά και είναι πολύ μεγάλο λάθος. Πολύ συχνά ακούμε «μην αγχώνεσαι, όλα στο μυαλό σου είναι». Αυτό μας βάζει απέναντι στο παιδί. Εμείς τι θέλουμε? Θέλουμε να είμαστε όλοι μαζί, αγκαλιά με το παιδί και το άγχος να είναι απέναντι. Και έτσι να το νικήσουμε, ώστε να μπορέσει το παιδί να έχει μια καλή προσαρμογή, μια υγιή αυτονομία και να αρχίσει να χαίρεται τη ζωή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Μια έτσι, πολύ γλαφυρή αναπαράσταση της εξωτερήκευσης, που είναι μια ιδιαίτερα χρήσιμη τεχνική στην αντιμετώπιση του άγχους των παιδιών. Και να περάσουμε σε εσάς, κύριε Καρτσόπουλε.
Μίλησε ήδη η κυρία Άγγελη για την σημασία που έχει η συνεργασία με τους γονείς. Εσείς είστε γονιός που έχετε την εμπειρία συνεργασίας με Υπηρεσία Ψυχικής Υγείας Παιδιού και Εφήβου. Θα θέλετε λοιπόν να μας πείτε λίγο ποια είναι η εμπειρία σας από τη συνεργασία αυτή και ίσως τι θα είχατε να προτείνετε για την βελτίωση της συνεργασίας των οικογενειών με τις Υπηρεσίες Ψυχικής Υγείας Παιδιού και Εφήβου. Ευχαριστώ πολύ καταρχάς για την πρόσκληση. Επειδή παρακολούθησα και τα προηγούμενα sessions, είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα και πάρα πολύ μπορούν να συμβάλλουν, έχουν πολύ μεγάλη σημασία στην επιμόρφωση και ιδίως όσων ζουν τα προβλήματα, έτσι. Εμένα το διαγνώστη η κόρη μου με ΔΕΠΗ. Βέβαια, πρωτού φτάσουμε σε αυτό το στάδιο, θα ήθελα να πω ότι την πρώτη διάγνωση την κάνει αναγκαστικά ο γονιός. Δηλαδή, έχει τα κάποια hints, ας πούμε, το οποίο τον λένε ότι κάτι δεν πάει καλά. Βέβαια ξεκινώντας και όλη την αρχή της διαδρομής αυτή, η οποία συνεχίζεται και μέχρι σήμερα, ο αγώνας είναι συνεχής και επίπονος, έτσι. Θα πρέπει κανείς να διαπιστώσει ότι αυτή τη διάγνωση δεν μπορούσε να γίνει, και έρχομαι στα proposals, από τον παιδίατρο. Δηλαδή, εγώ έχω πιστεί ότι με τα ερωτηματολόγια αυτά, που οποία έχουν τεράστια επιστημονική βάση από πίσω, έτσι, θα μπορούσε στα πρώιμα στάδια, γιατί όλα αυτά τα σημάδια έρχεται και από την, θα έλεγα, και από τη βρεφονιπιακή ηλικία, ανεξάρτητα αν εμείς δεν μπορούσαμε να τα αξιολογήσουμε, γιατί δεν ήμασταν σε θέση. Βέβαια, επειδή υπάρχει έλλειμμα όχι μόνο η εκπαίδευση όσο συγκεκριμένα των γονέων όσον αφορά το συγκεκριμένο ζήτημα, γενικότερα η εκπαίδευση ως γονείς υπάρχει έλλειμμα στην εκπαίδευση αυτή. Αν ανατρέψει κανείς τη βιβλιογραφία κτλ., θα μπορεί εύκολα να δει ότι αυτά τα σημάδια, ας πούμε, έχουν την πηγή του στο ΔΕΠΗ κτλ. Ή ότι μπορεί να το παίξει γιατρός, έτσι, αλλά να δει ότι υπάρχει μια διαταραχή. Δεν ξέρω αν είναι δόκιμος ο όρος, έτσι, δεν είναι ψυχίατρος κτλ. Επίσης, επομένως, μια πρόταση είναι αυτή, δηλαδή ότι επειδή από την εμπειρία μου πιστεύω ότι θα μπορούσαν, και όσο βεβαίως γνωρίζουμε ότι η πρόληψη είναι πολύ σημαντική, ή τουλάχιστον η γρήγορη αντιμετώπιση σε οποιοδήποτε νόσο, έτσι, συμπεριλαμβανομένης και αυτής, θα μπορούσε να γίνει η αρχή αυτής της προσέγγισης ήδη από τον παιδίατρο και στα πρώιμα στάδια. Πάμε το παιδί στον παιδίατρο και δεν ξέρουμε τι μας γίνεται, ας πούμε. Με κάποια κατάλληλα ερωτηματολόγια μπορεί να ανιχνευτεί, κατά τη γνώμη μου, δηλαδή, και αυτή είναι η εμπειρία που καταθέτω, έτσι, και να αρχίσει η κατάλληλη προσέγγιση, δεν θα πω θεραπεία, αλλά προσέγγιση, έτσι, του όλου θέματος από αυτά τα στάδια. Γιατί οι συμπεριφορές αυτές εκδηλώνονται, επαναλαμβάνω, τώρα τις αναγνωρίζω, έτσι, τότε μπορεί να μην τους έδινε και την κατάλληλη σημασία. Χωρίς να θέλω να μην γενικεύουμε τα θέματα, είχα φέρει, επειδή ακριβώς το είχα ανατρέξει το θέμα, δηλαδή με προβλημάτισε, είχαμε φέρει παιδοψυχολόγο μέσα στο σπίτι. Με το πρόσχημα βεβαίως ότι θα σε μάθει να ζωγραφίζεις κτλ. Έτσι, όχι, δεν μπορούσαμε να πούμε τίποτα. Και μάλιστα επειδή υπάρχει και η αδερφή, συμπεριληφθήκε στο πρόγραμμα και η αδερφή. Και δεν μας είπε τίποτα. Δηλαδή, επαναλαμβάνω, δεν γενικεύω, ούτε θέλω να κάνω, απλώς το καταθέτω σαν εμπειρία. Είχα διαβάσει εγώ, είχα ανατρέξει, ας πούμε, ξέρω εγώ, να κάνω, βέβαια με το δικό μου τρόπο, είμαι μηχανικός, έτσι, έχω μια ορθολογική προσέγγιση σωστά στα ζητήματα. Λέω, κάνατε κάποια τεστ, κάποια ερωτηματολόγια κτλ. Όχι, μου λέει, δεν χρειάζεται, δεν είναι τίποτα. Έτσι λοιπόν χάθηκε ένα σημαντικό, θεωρώ, διάστημα 2 έως 3 χρόνια μέχρι να πάει το παιδί στο γυμνάσιο. Γι' αυτό σας λέω ήταν στο δημοτικό, που εμείς εφησυχαστήκαμε και ήταν λογικό να εφησυχαστούμε, έτσι, οκ. Πήγαμε μετά στο γυμνάσιο που έγινε η πρώτη εκδήλωση, έτσι, που εκεί το πήγαμε σε παιδοψυχολόγο, ο παιδοψυχολόγος σήκωσε τα χέρια ψηλά, μας είπε πηγαίνετε σε παιδοψυχίατρο, δεν υπάρχει, there's no point, ας πούμε, εδώ πέρα δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Τώρα ερχόμαστε, για να απαντήσω στον χρόνο βέβαια, γιατί το καταλαβαίνω τρέχει, ας πούμε. Κάναμε μια έρευνα, γιατί και εμείς δεν ξέραμε, έτσι, μας ήρθε πολύ ξαφνικά το όλο θέμα. Και μετά, μετά από δοκιμές και σφάλματα, να το πω έτσι,
Καταλήξαμε στο Συρμανόγλιο, στην παιδοψυχιατρική, και ήμασταν πολύ τυχεροί, διότι είχαμε μια άριστη αντιμετώπιση εκεί, δηλαδή που πραγματικά και δεν το περίμενα, να πω την αλήθεια. Αλλά επειδή, θα σας πω τώρα την εμπειρία εντάχει με μία ας πούμε, πρόταση και θα καταλάβετε. Ό,τι είναι αυτή τη στιγμή η κόρη μου, δηλαδή ότι αυτή τη στιγμή είναι μια φοιτήτρια η οποία προσεγγίζει το άριστα τις επιδόσεις στο πανεπιστήμιο κτλ. Δεν έχει φύγει, παρόλο ότι υπήρχαν οι προκλήσεις, και θεωρώ ότι τους δώσαμε και κάποιες αρχές οι οποίες παίζουν, το καταθέτω και αυτό σαν εμπειρία. Η οικογένεια πρέπει να δίνει αρχές και τα παιδιά ακόμα και με διαταραχές τις εισπράττουν αυτές τις αρχές. Δεν μπορώ παρά να πω, για να ολοκληρώσω, ότι οφείλουμε στην κυρία Κουμούλα την προσέγγιση αυτή. Δηλαδή, αυτό το παιδί είναι η δημιούργημα της Κουμούλα, για να είμαστε σαφείς. Θέτω θέμα, εδώ θα πρέπει να θέσουμε ένα θέμα σχετικά με τη μετάβαση. Δεν ξέρω αν έχει προσεγγιστεί αυτό κατάλληλα. Δηλαδή, από τον παιδοψυχίατρο στον ψυχίατρο, γιατί είχαμε... Αλλιώς είναι η προσεγγίση που κάνει ένας παιδοψυχίατρος, αλλιώς κάνει ένας ψυχίατρος. Το καταλαβαίνω και εγώ από τις ενέργειες που έχουμε κάνει. Ίσως υπάρχει κάποιο κενό εκεί. Θα πρέπει να υπάρχει μια μετάβαση, γιατί ο αγώνας είναι συνεχής, έτσι. Δεν λέμε ότι έχει σταματήσει. Δεύτερο step που μπορεί να γίνει είναι, σε αυτό το κράτος πρέπει να είμαστε τυχεροί, το δέχομαι. Δέχομαι στο δημόσιο, ότι και εγώ στο δημόσιο δουλεύω, ότι είναι understaffed το δημόσιο, το δεχόμαστε αυτό, δεν υπάρχει κανείς να διαφωνήσει. Από εκεί και πέρα όμως θα πρέπει να υπάρχουν πολλές τέτοιες δομές, γιατί εμείς μένω Νέα Σμύρνη, ας πούμε. Παίρναμε κάθε μέρα τουλάχιστον άδεια, όταν είχε το παιδί να έχει συνεδρία, να πάμε στα Βρυλίσια, αν δεν είναι. Θα μπορούσε να ήταν και θα μπορούσε να υπάρχουν και σε άλλες προσεγγίσιμες μονάδες, ας πούμε, σε όλα τα... Βέβαια αναγνωρίζω όλο το πρόγραμμα, αλλά δεν μπορούμε και όπως είπα, ας πούμε, πάλι να επικεντρωνόμαστε στο παράγοντα τύχη, έτσι. Αν δεν ήταν η κυρία Κουμούλα, ας πούμε, δεν θα υπήρχε τώρα. Δεν ξέρω εγώ τι θα έκανα εγώ με τη Δήμητρα. Δηλαδή, είναι σημαντικό. Επίσης, θα μπορούσε να θεσπιστεί ένα step beyond, ένας προσωπικός, θα έλεγα, γιατρός, γιατί ή παιδοψυχολόγος ή παιδοψυχίατρος, δεν ξέρω πώς να... Γιατί σπάσε ένα πόδι. Πας στον ορθοπαιδικό, φτιάξτε το μου, ας πούμε, εντάξει. Εκεί πρέπει να αναπτυχθεί, και ποιο είναι το βασικό, είναι η σχέση εμπιστοσύνης που πρέπει να υπάρχει ανάμεσα στον ασθενή, δηλαδή το παιδί, το παιδί το οποίο πήγε και στο γιατρό. Αυτό είναι το α και το ω. Έτσι. Εκεί πάνω στηρίζεται η όποια θεωρία, η θεραπεία, γνωσιοθεραπευτική, γνωσιοσυμπεριφερική κτλ. Αν δεν υπάρξει λοιπόν αυτή η εμπιστοσύνη, δεν μπορούμε να μιλάμε για τίποτα. Και με αυτό κλείνω. Ελπίζω να υπάρχουν και άλλα, να δημιουργηθούν και άλλες τέτοιες μονάδες, δομές, πώς να τις πω, να μπορούμε να είμαστε και να ξεπεράσουμε όλα αυτά τα προβλήματα. Και βέβαια το πρώτο θέμα για τους γονείς είναι να αποδεχτούν το πρόβλημα. Έτσι, ο Einstein έλεγε το 50% της λύσης ενός προβλήματος είναι η αποδοχή του. Αλλά εμείς πρέπει να αποδεχόμαστε το πρόβλημα. Αυτό είναι η συμβολή μου στους άλλους γονείς. Να ψαχνόμαστε και να υπάρχει κατάλληλη εκπαίδευση και για τους γονείς, και η όλη θεραπεία κτλ. Να ξεκινάει από τους παιδιάτρους, από αυτά τα πρώιμα στάδια, που πιστεύω ότι αν αντιμετωπιστεί γρήγορα, δηλαδή υπάρχει μια άμεση προσέγγιση, πολλά προβλήματα θα μπορούσαν να έχουν αποφευχθεί στη μετέπειτα πορεία εξέλιξης της νόσου ή οτιδήποτε. Ευχαριστώ πολύ και ευχαριστώ και για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κατσόπουλε. Πολύ σημαντική η εμπειρία σας σαν γονιός. Βάλατε πολύ σημαντικά θέματα, που το καθένα από αυτά θα μπορούσε να είναι αντικείμενο μιας ημερίδας. Δηλαδή και το θέμα της έγκαιρης αναγνώρισης, πολύ σημαντικό. Το θέμα της μετάβασης, επίσης, τεράστιο θέμα. Η έννοια της συνέχισης στην φροντίδα. Και να περάσουμε στον κύριο Τσαλαμανιό. Να μας δώσει λοιπόν μια εικόνα για το πώς είναι τα πράγματα
στην φροντίδα όσον αφορά την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων, όσον αφορά τις δημόσιες υπηρεσίες. Ποια είναι η εικόνα, ποιες είναι οι ανάγκες? Καλησπέρα από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, κύριε Παπα-Νικολάου. Ευχαριστώ την πρωτοβουλία. Με τη σειρά μου να ευχαριστήσω την κυρία Κουμούλα, μια και ήταν η πρώτη διευθύντρια, η πρώτη κλινική που ήμουν στο ΕΣΥ και νομίζω έχει βοηθήσει αρκετά και, στο να εξελιχθώ κάπως μέσα στα χρόνια αυτά. Λοιπόν, η εικόνα, είστε σίγουροι ότι θέλετε να την ξέρετε? Είναι δύσκολη εικόνα. Ελλείψεις, κενά, ανεπάρκειες, ανοργανωσιά ορισμένες φορές. Δύσκολα βρίσκει κανείς μια πλήρως τελεχωμένη παιδοψυχιατρική ή διεπιστημονική ομάδα. Όλο και κάποιο σημαντικό στέλεχος θα λείπει ή ακόμα και υπηρεσίες παιδοψυχιατρικές χωρίς παιδοψυχιάτρους για διάφορους λόγους. Το ΕΣΥ ξέρουμε όλοι ότι δεν είναι θελκτικό, ειδικά στις μέρες μας, παρόλο κάποια μπόνους που έχει δοθεί με αυτή την έννοια του ιδιωτικού ιατρίου. Άρα οι συνθήκες είναι δύσκολες, όχι μόνο λόγω της υποστελέχωσης, αλλά και λόγω της μεγάλης αύξησης των αιτημάτων που υπάρχουν και τη μεγάλη αύξηση, τουλάχιστον σε επίπεδο κλινικής εκτίμησης, της ψυχοπαθολογίας, η οποία είναι και αρκετά σύνθετη και δυσκολότερη στο να την προσεγγίσεις. Βέβαια, σε αυτή την ψυχοπαθολογία, ο πυρήνας δεν πάβει να είναι τις περισσότερες φορές το άγχος και η κατάθλιψη για το οποίο συζητάμε σήμερα. Και με αυτή την έννοια, στοχευμένες ψυχοθεραπευτικές προσπάθειες όπως αυτή που παρουσιάζεται σήμερα είναι εξαιρετικά βοηθητικές στο να καταφέρουν οι υπηρεσίες μας, δηλαδή και οι ομάδες που έχουμε στις υπηρεσίες, να μην έχουν μόνο διαγνωστικό ρόλο, αλλά να πάνε σε ένα ψυχοθεραπευτικό ρόλο, χτίζοντας σχέσεις εμπιστοσύνης, αλλά πέρα από αυτό να μπορέσουν πραγματικά να προσεγγίσουν πετυχημένα θέματα άγχους και κατάθλιψης και να λυθούν, να μην είναι μόνο μία διάγνωση F41.1 ή οτιδήποτε παρόμοιο, ή F33, καταθλιπτικό επεισόδιο. Αν έχω 2 λεπτά ακόμα, να πω ότι παίρνοντας αφορμή και αυτό που ανέφερε ο συνάδελφος ο κ. Σταφούλης, ότι υπάρχει ένας εξαιρετικά μεγάλος αριθμός εφήβων, γυμνασίου και λυκείου, οι οποίοι δεν καταφέρνουν, κυρίως για θέματα άγχους και κατάθλιψης, να πάνε στο σχολείο και ζητάνε να βοηθηθούν με το θεσμό του κατηδίαν, δηλαδή να παραμείνουν σπίτι, μια και αδυνατούν, συνήθως ξαναλέω λόγω αγχώδους διαταραχής, με διάφορες μορφές να φτάσουν στο σχολείο. Άρα και αυτός θα μπορούσε να είναι ένας πληθυσμός στόχος που θα πρέπει να βοηθηθεί και να μην ξεφύγει αυτός ο αριθμός εφήβων που συνέχεια ανεβαίνει. Δηλαδή, νομίζω ότι φέτος θα περάσουν οι 1.000 γνωματεύσεις παρόμοιου τύπου. Δεν ξέρω αν απάντησα στην ερώτησή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Καταλαβαίνουμε ότι είναι πολλά που πρέπει ακόμα να γίνουν. Είναι σημαντικό βέβαια ότι υπάρχει υποστήριξη και στο πλαίσιο της πρωτοβουλίας. Είναι εξαιρετική υποστήριξη της πρωτοβουλίας και ευτυχώς που υπάρχει. Αλλά θα πρέπει να γίνουν και άλλες πρωτοβουλίες που να δέσουν αρμονικά, ώστε πραγματικά όλη η ελληνική επικράτεια να έχει υπηρεσίες αξιόπιστες και θεραπευτικές και μπορεί ο γονιός, όπως είπε πριν ο κύριος, οι γονείς να βρίσκουν θεραπευτική απάντηση, διάγνωση, αλλά όχι μόνο, και θεραπευτική απάντηση, ίσως και με τη χρήση των νέων τεχνολογιών και της τηλεψυχιατρικής κτλ. Το να απαντήσουμε στα αιτήματα τα οποία δυστυχώς είναι εκατοντάδες κάθε μέρα, αν όχι εκατοντάδες, δεκάδες σίγουρα σε κάθε μία από τις υπηρεσίες για τις οποίες συζητάμε τώρα. Ίσως έχουμε χρόνο για μία ερώτηση, αν υπάρχει. Ναι. Γεια σας, λέγομαι Χριστιανά Δαρμή. Εγώ περισσότερο ως μητέρα θα ρωτήσω.
Σε σχέση με όλα αυτά που συμβαίνουν με τα social media, που όλοι γνωρίζουμε πόσο πολύ συμβάλλουν στο άγχος και στην κατάθλιψη των παιδιών, έχετε εντάξει μέσα στην πρωτοβουλία κάποιες ενέργειες σχετικά με το θέμα αυτό και πώς μπορούμε και εμείς οι γονείς να προστατεύουμε τα παιδιά μας, που από ένα σημείο και μετά μας πιάνει απελπισία ότι τι να κάνουμε για να μην είναι τόσες ώρες στα κινητά και στα social και σε όλα αυτά. Πώς μπορούμε να το ελέγξουμε, πώς μπορούμε να συμμετέχουμε και να συμβάλλουμε βοηθώντας όλη αυτή την κατάσταση. Ευχαριστώ. Ναι. Ευχαριστώ. Η πρωτοβουλία έχει διάφορα προγράμματα και είναι ένα πολυσχηδές, θα το χαρακτήριζα, έργο. Ήδη από το πρωί που υπόθηκε και από τα προγράμματα εκπαίδευσης στους εκπαιδευτικούς, το κομμάτι αυτού του internet gaming σήμερα, για παράδειγμα, του εθισμού στο διαδίκτυο ή των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, του επηρεασμού, όπως και το κομμάτι που μιλάμε τώρα, το advanced training, το οποίο αφορά θεραπευτικές τεχνικές που απευθύνονται στο παιδί και στην οικογένεια, άρα και στους γονείς, τα οποία πάντα εμπλέκονται, διότι ένα παιδί με άγχος ή κατάθλιψη συνήθως θα έχει και εικόνες ή συνοσυρότητας με εθισμό στο διαδίκτυο ή αυξημένη ενασχόληση. Και υπάρχουν και συγκεκριμένοι και βιβλιογραφικά αλλά και τεκμηριωμένα και στα θεραπευτικά μας πρωτόκολλα κομμάτια τα οποία ασχολούνται και με αυτό το θέμα. Αυτό, βέβαια, όταν υπάρχει συνοσυρότητα, όταν υπάρχει παρουσία δηλαδή παραπάνω από μιας διαγνωστικής κατηγορίας με τεκμηριωμένα διαγνωστικά κριτήρια, τα πράγματα είναι σίγουρα πιο δύσκολα. Επίσης, στα προγράμματα εκπαίδευσης των παιδιάτων που θα ακουστούν αργότερα υπάρχουν και εκεί τέτοιες αναφορές, διότι και ο βασικός θεράπων γιατρός των παιδιών μας, και γι' αυτό υπόθηκε από το πρωί και αυτό, είναι ο παιδίατρος, έτσι. Όπως θα απευθυνθούν τα προγράμματα και γενικότερα ακούσαμε και τον υφυπουργό να αναγγέλει ότι θα επιθυμούσε να ενταχθεί στις μετέπειτα ενέργειες και το θέμα ακριβώς αυτό της επιμόρφωσης γενικότερα για τα θέματα των social media, του επηρεασμού, του εθισμού. Σήμερα υπάρχει ως internet gaming disorder, ψυχικά ως διαταραχή στο DSM-5, οπότε να έχουμε και μάλλον κάποια καλύτερα αποτελέσματα. Και αν αυτό ενταχθεί και στους γενικότερους παιδιάτρους, όπως και στους γενικούς ιατρούς ή ιατρούς άλλων ειδικοτήτων, νομίζω ότι θα ήταν πάρα πολύ κατά τα πράγματα. Τώρα, οι άνθρωποι πάντα δεν επαρκούμε, όπως και οι υπηρεσίες δεν επαρκούμε, αλλά γι' αυτό και είπα και στην εισήγησή μου ότι θεωρώ και μεγάλη πολυτέλεια, ιδιαίτερα και για το δημόσιο τομέα τον οποίο υπηρετώ, να μπορούμε να έχουμε και μια πρωτοβουλία όπως την πρωτοβουλία της ψυχικής υγείας του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, αυτή ακριβώς τη βοήθεια και μάλιστα με εποπτεία, που ξέρετε αυτό για έναν οποιοδήποτε παράδειγμα ιατρό ειδικό ψυχικής υγείας, αυτό πληρώνεται. Ένας ειδικός ψυχικής υγείας, ας πούμε, πληρώνεται γι' αυτό. Και είναι πολύ σημαντικό επίσης ότι, επειδή αναφέρεται και στη σημερινή συνάντηση, ότι και για τον επαγγελματία, ξέρετε, ψυχικής υγείας είναι σημαντικό να παίρνει ανατροφοδότηση, ένα feedback από όλη αυτή τη διαδικασία, το οποίο το ζούμε και όλοι εμείς, οι οποίοι έχουμε τη χαρά και τιμή να συμμετέχουμε στο πρόγραμμα του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος της Πρωτοβουλίας για τη Ψυχική Υγεία. Κυρία Παπα-Νικολάου, μπορώ να πω κάτι? Κυρία Παπα-Νικολάου, συγγνώμη. Τίποτα σε σχέση με αυτό, ήθελα να πω μια μικρή παρατήρηση. Ότι πολύ συχνά η ενασχόληση με τις οθόνες αποτελεί ένα κομμάτι του τριγώνου που σας έλεγα. Σκέψη που προκαλεί άγχος, το άγχος μου είναι δυσφορικό, θέλω έναν τρόπο για να το βάλω στην άκρη, μπαίνω στην οθόνη και χαλαρώνω και το έβαλα στην άκρη. Οπότε πολύ συχνά είναι και τι υπάρχει πίσω από την ενασχόληση με την οθόνη. Έτσι. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Λοιπόν, έχω ταυτιστεί πάρα πολύ με το πάνελ. Θέλω να κάνω και κάποιες επισημάνσεις εκτός από την ερώτηση. Κύριε Τσαλαμανιέ, λοιπόν, ευχαριστώ που το αναφέρατε. Υπάρχει πολύ μεγάλη αναμονή στα ραντεβού λόγω της υποστελέχωσης και το έχω ζήσει βαθιά μέσα στο πετσί μου, πραγματικά. Και θα ήθελα, επειδή και για μένα η κυρία Κουμούλα, για μένα και το παιδί μου ήταν ο καλός άγγελος, να υπάρχουν έτσι τέτοιοι επιστήμονες ψυχικής υγείας που να στέκονται με νιάξιμο στις οικογένειες, γιατί πραγματικά οφείλω να σας πω ότι υπάρχουν και επιστήμονες
οι οποίοι τα ρίχνουν όλα στους γονείς, τους υποτιμούν, δεν ακούν τη γνώμη τους και θεωρούν ότι υπερβάλλουν και νομίζουν ότι έχοντας ένα πτυχίο μπορούν να υποκαταστήσουν το ρόλο του γονέα. Όσο για τα κατηδίαν, κύριε Νταφούλη, ήθελα να σας ρωτήσω πόσα από αυτά υλοποιούνται, γιατί πραγματικά, επειδή έκανα κι εγώ στο σχολείο της κόρης μου, κανένας δεν ήρθε στο σπίτι όταν η κόρη μου ήταν με κατάθλιψη και δεν ήθελε να παρακολουθήσει και ήταν μέσα στα σκοτάδια της. Και κυρία Αγγέλη, όλα αυτά τα οποία αναφέρατε, να σας προσθέσω και ένα σύμπτωμα ακόμα σε όλα αυτά, τα οποία τα έχω ζήσει και τα έχω βιώσει μέσω του παιδιού μου φυσικά, να μην μπορεί να ορίσει. Η κίστη της, από το άγχος της, κλείνει και πονάει υπερβολικά, πηγαίνει στην τουαλέτα, αλλά δεν μπορεί να ορίσει. Είναι πραγματικά ένας αγχόσαυρος που κατατρώει τα παιδιά όλο αυτό και χρειάζονται όλοι, φυσικά και οι γονείς, γιατί πάρα πολλοί γονείς κάνουν λάθος, όπως και εγώ έχω κάνει λάθη με το παιδί μου από άγνοια. Άρα, αυτό που πρέπει να κάνουμε, πέρα από τη διασύνθεση όλων και να μοιραστούμε όλες τις εμπειρίες μας και τις γνώσεις σας εσείς, να μην ακυρώνουμε και ο ένας τον άλλον. Όλοι χρειαζόμαστε και σίγουρα θα πρέπει και η πολιτεία να βοηθήσει περισσότερο. Είναι λίγες οι δομές, λίγοι οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται και θα ήθελα να δω ακόμα περισσότερους να ασχολούνται σοβαρά. Πραγματικά ευχαριστώ για το βήμα που μου έχετε δώσει σήμερα. Μάλλον δεν ανέφερα προηγουμένως ότι εκτός από το θυμό των εφήβων, παιδιών και εφήβων, υπάρχει και ο θυμός των γονέων που δεν βρίσκουν απάντηση στις υπηρεσίες ή ακούν ότι η λίστα δυστυχώς είναι πάνω από ένα χρόνο, μπορεί και 1,5 κτλ. Οπότε είναι ένας χρόνος ο οποίος καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί κανείς να περιμένει αν το παιδί του έχει να αντιμετωπίσει ένα σοβαρό άγχος ή μια κατάθλιψη που του έχει επιφέρει προβλήματα στη λειτουργικότητά του και στο κέφι του. Άρα, ναι, έχετε δίκιο, υπάρχουν τέτοια ζητήματα. Τώρα, σε σχέση με το κατηδίαν, αυτό που εννοείται μάλλον είναι το κατοίκον, που το δίνουμε και έχει μια λίγο διαφορετική διαδικασία. Το κατηδίαν σημαίνει ότι ο γονιός αναλαμβάνει. Το κατοίκον είναι, αλλά και αυτό μπορεί να μην υλοποιείται πάντα επαρκώς. Και δυστυχώς από τα Υπουργεία υπάρχει ένας χρόνος αναμονής, γιατί πηγαίνουν σε ειδική επιτροπή στο Υπουργείο, εξετάζονται. Είχαμε κάνει και με τον κύριο Τραμανιό, ως πρόεδρος της Ελληνικής Παιδοψυχιατρικής Εταιρείας, είχαμε κάνει στρογγυλό τραπέζι στη ψυχιατρικό συνέδριο και εκεί φάνηκε μαζί με τους εκπροσώπους του Υπουργείου Παιδείας ότι υπάρχει ένα σοβαρό θέμα. Είναι μια προοδευτική πολιτική, η οποία οφείλει να εφαρμοστεί. Το κατοίκον αφορούσε όλα τα παιδιά τα οποία έχουν ένα βαρύ χρόνιο νόσημα ή είχαν ένα παράδειγμα στα τμήματα καρκινολογικό πρόβλημα ή πρόβλημα ορθοπαιδικό βαρύ. Το κατηδίαν αφορά το γονέα και δυστυχώς γίνονται αναμήνες οι εξετάσεις, οι απαντήσεις επί των αιτημάτων που δίνουν οι παιδοψυχίατροι και αυτό ελπίζουμε να μειωθεί στο συντομότερο για την εξυπηρέτηση όλων. Έτσι. Λοιπόν, δεν ξέρω αν υπάρχει μια τελευταία ερώτηση. Να ευχαριστήσω πολύ τους ομιλητές, να ευχαριστήσω και πολύ και εσάς που μας ακούσατε. Νομίζω μπήκαν πολύ σημαντικά θέματα και τροφή για σκέψη και για βελτίωση. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ.